Δεν έχει φορτίδα, να ξέρεις, πάνω δεν πάει. Μην την πιέσεις και πολύ πάνω σου. Δεν είναι καμία φορτίδα και αυτό είναι. Εμείς δεν Εντάξει, φεύγουμε. θα φύγω πάνω του. Εδώ έχει φορτίδα. Όντως. Καλή είναι αυτή. Ανοιχτά και κλείνεις. Και έχει ρεφρενάκι ο Τόρν. Χάσιμο χρόνο είναι αυτό. Ναι. Αράστηκε. Καμιά μισή ώρα νωρίτερα βάλει τα πέρα. Να πούμε τα πόδια έξω κάτω και τα πόδια κάτω. Σαν γιατί δεν κλειστράει καθόλου. Γιατί αυτό γλιστράει. Δεν κλειστράς καθόλου. Όχι. Εκεί Δεν έφυγε κλειστράς. τα μούτρα ο άλλος. Ναι, εντάξει, τα λάστιχά του μπορεί να είναι ψηφακό. Τα δικά σου. Το βλέπεις έτσι πάει. Ρεφρενάκι. Απλά τον έχω λιώσει τον Τόρν. Τα φρένα σου. Τα φρένα δεν τα πατάω ποτέ. ABC. Δεν πατάω φρένα. Βλέπεις έτσι. Δεν χρησιμοποιώ φρένα, ρε φίλε. Ωραία, εύκολη μια δρομή είναι. Απλά μπήκε καρφωτήρι. Απλά θα φύγει τώρα άλλος. Το σύστημα με τα αυτόματα λάμπη. Δεν το έχει επενεργοποιήσει αυτός. 50 με 110 μπαίνεις. Τι με 100 πήγαινα. Εδώ κλειστράει. Πω, full χειρόφρενο ο Τόρν. Όχι. Τίποτα. Ήδη φτάσει. Ω, να το ανάποδο. Νόμιζα θα μένω από εκεί μέσα. Τώρα έπιασα. Ήταν εκτός γωνία. Δεν ξέρω. Να του φτάσαμε ρε. Απολυμμένοι. Χειρόφρενο θα τραβήξει. Ωραία Μπα. φρένα. Ναι, όχι. Α, για να μας φτάσουν οι άλλοι. Ωραία φρένα. Ωραία φρένα. Τις περιμένουμε εδώ. Ναι. Έφυγαν κινητά, φύγαν όλα. Το κλείνει.